Πάλι την 9 μεσημβρία έχουμε τον Ευθύμη Κουλούρη δίπλα μας. Να ακούσουμε λίγο τι θα μας δηλώσει σήμερα ο Ευθύμης, ο οποίος όποτε βλέπει τον Ολυμπιακό απέναντί του σκοράρει συνέχεια. Για να δούμε τι μας πει. Εντάξει, δεν έχει πολύ σημασία αυτό. Προσπαθώ να κάνω το καλύτερο για την ομάδα μου και προσπαθώ κάθε αγωνιστική να γίνουμε καλύτερος ώστε να παίξω όσο δυνατόν γρηγορότερα στην πρώτη ομάδα. Σήμερα είδαμε πολύ κόσμο εδώ πέρα. Ναι, ήταν πρωτόγνωρο αυτό γιατί σε κάποιες αγωνιστικές δεν είναι έτσι και στα περισσότερα ντέρμπι δεν έχουμε δει τόσο κόσμο και όλοι λέγαμε μεταξύ μας πώς είδε τόσο κόσμος και χαρήκαμε πάρα πολύ και μας στήριξε πάρα πολύ και θέλω να πω ευχαριστώ. Τώρα πέρασε η πρώτη βαθμολογία. Πιστεύετε ότι μπορείτε να κρατήσετε την πρώτη θέση μέχρι το τέλος? Ναι, κάθε παιχνίδι θα το βλέπουμε ξεχωριστά από εδώ και πέρα. Αυτή η νίκη μας πήγε στην πρώτη θέση και είμαστε πολύ καλά εκεί πάνω γιατί έχουμε και με τα παιχνίδια που είναι αναβληθέν θα έχουμε μια διαφορά άμα τα πάρουμε πρώτα Θεός. Και πιστεύω ότι σιγά σιγά θα προσπαθήσουμε να καταταχθούμε όσο το δυνατόν ψηλότερα και πιστεύω ότι το πρωτάθλημα θα το πάρει ο ΠΑΟΚ. Ένιωσες πολύ όμορφο αυτός ο κόσμος πρώτη φορά σε τέτοιο μάτς? Ναι, ήταν πολύ όμορφο διότι νιώσαμε τον κόσμο να μας βοηθάει πάρα πολύ. Σε κάθε στιγμή φώναζε, μας χειροκροτούσε και όλα αυτά. Ο προπονητής σας πριν το μάτσο του Εργοτέλη, μετά το μάτσο των Εργοτέλη, είπε κανείς δεν θέλει να είναι δεύτερος. Ναι. Πλέον είστε πρώτοι και φαντάζομαι εκεί θέλετε να παραμείνετε. Πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα? Ο πρωταθλητισμός έτσι είναι, κάθε αγωνιστική κρίνεσαι και πιστεύω ότι όλα τα παιδιά που είμαστε εδώ ζούμε για τον πρωταθλητισμό και είμαστε πρωταθλητές με αυτά όλα που κάνουμε καθημερινά. Ευχαριστούμε για τον Ευθύμη Κουλούρη.